Κυρία συνάδελφε, έχετε το λόγο για 2 λεπτά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, την ερώτηση που θα συζητήσουμε σήμερα την είχαμε καταθέσει εγγράφως τον Οκτώβριο μαζί με τον συνάδελφο τον κύριο Θόδωρο Δρίτσα προς το Υπουργείο σας. Μέχρι σήμερα όμως δεν έχει απαντηθεί. Αφορά ένα ζήτημα που ταλανίζει και διχάζει την τοπική κοινωνία του Κιλκής και γι' αυτό το λόγο ζητούμε σήμερα εδώ με το πιο επίσημο τρόπο το Υπουργείο να πάρει θέση και να δοθεί μια οριστική λύση στο ζήτημα που έχει προκύψει. Η υπόθεση έχει ως εξής. Προς τα τέλη του προηγούμενου καλοκαιριού, στον προαύλιο χώρο της Λέσχης Αξιωματικών Φρουράς Κιλκής, τοποθετήθηκε μνημείο σε περίοπτη και φωταγωγημένη θέση, στο οποίο αναγράφεται «Εις μνήμην των κατά τους ιερούς και εθνικούς αγώνας πεσόντων αξιωματικών και οπλιτών της 6ης Μεραρχίας» και από κάτω οι ημερομηνίες 1912, 13, 17, 18, 41, 1947, 1948 και 1949. Το μνημείο αυτό δεν έχει κατασκευαστεί τώρα, κατασκευάστηκε το 1955 και μέχρι πρότινος βρισκόταν στον προαύλιο χώρο ενός στρατοπέδου. Όπως γνωρίζετε όμως, κύριε Υπουργέ, καλύτερα από όλους, η περίοδος 47-48-49 είναι περίοδος στην οποία έλαβε χώρα ο ελληνικός εμφύλιος πόλεμος, ο οποίος έχει αναγνωριστεί και επίσημα με νόμο από την πολιτεία το 1989. Γι' αυτόν τον λόγο, το λόγο μνημείο έχει προκαλέσει πλήστες αντιδράσεις τόσο από απλούς πολίτες, τόσο από φορείς και από κόμματα του Κιλκής και γι' αυτόν τον λόγο σήμερα ρωτάμε το Υπουργείο ποιος έχει την ευθύνη γι' αυτό και τι ακριβώς έχει συμβεί. Πιο συγκεκριμένα, τα ερωτήματα που θέτουμε είναι ποιος είναι υπεύθυνος για την απόφαση, κύριε Πρόεδρε, τελειώνω. Ποιος είναι υπεύθυνος για την απόφαση της τοποθέτησης του μνημείου στη συγκεκριμένη θέση, αν το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας ήταν ενήμερο τόσο για την ύπαρξη όσο και για τη μετακίνηση του εν λόγω μνημείου στο συγκεκριμένο σημείο, γιατί επιλέχθηκε η συγκεκριμένη χρονική συγκυρία για την ανάδειξή του, αφού όπως φαίνεται βρισκόμαστε σε μια περίοδο που η πολιτεία έχει αποφασίσει να καταπολεμήσει τη μυσαλλόδοξη ρητορία και πράξη, και τέλος, τι ενέργειες προτίθεται να κάνει συγκεκριμένα το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας ώστε να απομακρυνθεί αυτό το μνημείο από εκεί που βρίσκεται σήμερα και να αποκατασταθεί δημόσια ιστορική πραγματικότητα, την οποία παραχαράσει με τον πιο επίσημο τρόπο, αφού βρίσκεται μέσα σε χώρο ευθύνης του Υπουργείου Άμυνας. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε, κύριε συνάδελφε. Έχετε το λόγο, κύριε Υπουργέ, για 3 λεπτά. Κυρία συνάδελφε, ήθελα καταρχάς να σας εκθέσω για λίγο το ιστορικό του συγκεκριμένου μνημείου, το οποίο αποτελείται από μια μαρμάρινη στήλη που κατασκευάστηκε τον Οκτώβριο του 1955. Ήταν τοποθετημένο από τότε στον προαύλιο χώρο του στρατηγείου της 6ης Μεραρχίας Πεζικού, στο στρατόπεδο Καραπανόπουλου, και μετά την απενεργοποίηση της Μεραρχίας το 2003 και την εκένωση του στρατοπέδου είχε εγκαταλειφθεί μαζί με το στρατόπεδο και μάλιστα είχε βανδαλιστεί από αγνώστους. Το μνημείο αναγέρθηκε προς τιμήν των πεσότων αξιωματικών και οπλιτών της 6ης Μεραρχίας Πεζικού, η οποία από τη συγκρότησή της το 1912 συμμετείχε κατά σειρά σε όλους τους αγώνες και τις επιχειρήσεις του ελληνικού στρατού. Πάνω στο μνημείο, όπως και εσείς είπατε, αναγράφεται η φράση «εις μνήμη των κατά τους ιερούς εθνικούς αγώνες πεσόντων αξιωματικών» και παρατίθενται και οι σχετικές ημερομηνίες από το 1912, Βαλκανική πόλεμη, Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, μέχρι την περίοδο 1949, όπως σωστά είπατε. Το εν λόγω μνημείο προϋπήρχε και από το 1955 μέχρι το 2011 σε περίοπτη θέση κοντά στην κεντρική οδό της Λεωφόρου Δημοκρατίας, εντός του χώρου του στρατηγείου της Μεραρχίας. Και ήταν ορατό από τους διερχόμενους πολίτες, χωρίς ποτέ να υπάρχει σχετική αντίδραση. Επισημαίνεται ότι στο υπόψη μνημείο λάμβαναν χώρα μέχρι διαλύσεως της Μεραρχίας όλες οι προβλεπόμενες τελετές, που ενδεχομένως και εσείς μπορεί να θυμάστε, στη μνήμη των πεσόντων στρατιωτικών με καταθέσεις στεφάνων από τις αρχές κτλ. Όπως γίνεται συνήθως δηλαδή σε αυτές τις περιπτώσεις. Η αναγραφή στο εν λόγω μνημείο
47-49, της περίοδου 47 έως 1949, αποτελεί συνέχεια της ιστορικής καταγραφής γεγονότων από το έτος 1912 μέχρι που αυτό κατασκευάστηκε. Το Σεπτέμβριο του 2011 το μνημείο μεταφέρθηκε στην έδρα της 116ης αυτοκινούμενης μοίρας παιδινού πυροβολικού για φύλαξη και αποφυγή περαιτέρω βανδαλισμού, όπως είχε ξεκινήσει και προηγουμένως. Το Σεπτέμβριο του περασμένου χρόνου, με την ολοκλήρωση των εργασιών συντήρησης του μνημείου, τοποθετήθηκε με τη διαταγή της πρώτης μεραρχίας πεζικού στον προαύλιο χώρο της λέσχης αξιωματικών Φρουράς Κιλκής. Η απόφαση για την εγκατάστασή του στο συγκεκριμένο χώρο λήφθηκε αποκλειστικά και μόνο λόγω της ιστορικής του αξίας ως μνημείου πεσόντων της 6ης μεραρχίας πεζικού. Δηλαδή εδώ έχουμε μια ιστορική αναφορά από την ίδρυση της μεραρχίας το 1912 μέχρι την προσθήκη αυτών των ετών που κι εσείς αναφέρετε, 47-49. Το γεγονός της εγκατάστασης του μνημείου στον προαύλιο χώρο της λέσχης αξιωματικών Κιλκής έλαβε χώρα σε συνεννόηση με τη Δημοτική Αρχή, με τον Δήμαρχο της πόλης, η οποία δεν εξέφρασε καμία αντίρρηση γι' αυτό, αφού βρίσκεται ούτως ή άλλως μέσα σε στρατιωτικό χώρο. Εξάλλου, όπως αναφέρθηκε από τη Δημοτική Αρχή, σε μικρή απόσταση από τη λέσχη αξιωματικών Κιλκής, στο κέντρο της πόλης υπάρχει εξίσου μνημείο, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, για τους νεκρούς του ΕΑ Μελάς κατά την ελόγω περίοδο, χωρίς να έχει δημιουργηθεί ανάλογη αντίδραση από κάποιο φορέα. Αυτά έχω να σας πω στην πρωτομιλία μου. Περιμένω να ακούσω. Έχει το λόγο κυρία συνάδελφε για 3 λεπτά. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, την ιστορία του μνημείου, από ό,τι είδατε και από την πρωτολογία μου, τη γνωρίζουμε πολύ καλά, αφού πριν φέρουμε το θέμα στη Βουλή, επικοινωνήσαμε με όλους όσοι θεωρούσαμε ότι μπορούν να μας δώσουν κάποια απάντηση για το συγκεκριμένο θέμα. Και με τον ταξίαρχο της 71ης Ταξιαρχίας και με τον Δήμο, αλλά κανείς δεν μας έδωσε συγκεκριμένη απάντηση ποιος ακριβώς ήταν ο υπεύθυνος. Επίσης, τόσα χρόνια, εγώ προσωπικά στο Κιλκής, όπως και άλλοι πολίτες πολύ μεγαλύτερης ηλικίας από μένα, που ζουν τόσα χρόνια σε αυτή την πόλη, δεν είχαν ξαναδεί αυτό το μνημείο, πράγμα που σημαίνει ότι δεν ήταν σε καθόλου περίοπτη και εμφανή θέση. Άλλο είναι να βρίσκεται μέσα σε ένα στρατόπεδο, που και αυτό πάλι δεν είναι απόλυτα αποδεκτό, είναι όμως της ευθύνης του Υπουργείου σας. Επίσης, στη συνάντηση που είχαμε με τον ταξίαρχο και τον είχαμε ενημερώσει για τις αντιδράσεις πολιτών αλλά και φορέων, των οποίων εμείς γίναμε λήπτες, μας δήλωσε την πρόθεσή του να εισηγηθεί ώστε να μεταφερθεί, όπως είπατε κι εσείς, αφού πλέον είναι ένα ιστορικό μνημείο, να μεταφερθεί σε κάποιον μουσιακό χώρο ως ιστορικό στοιχείο απλά και μόνο. Υπήρξε από εκεί κάποια απεύθυνση στο Υπουργείο σας για κάτι τέτοιο? Είναι υπεύθυνο το Υπουργείο σας για τέτοιες ενέργειες? Αλλιώς ποιος είναι υπεύθυνος? Και θεωρώ ότι είναι ατόπιμα από μέρους του Υπουργείου να φέρνει την δικαιολογία μέσα στη Βουλή ότι στην πόλη του Κιλκής υπάρχει ένα άλλο τέτοιο μνημείο, το οποίο υπάρχει σε δημόσιο χώρο και όχι μέσα στις εγκαταστάσεις του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, όπου ο καθένας σε συνεννόηση με το Δήμο μπορεί να βάλει ένα μνημείο. Μέσα όμως στις εγκαταστάσεις του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας είναι απόλυτα υπεύθυνο το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και για τις αντιδράσεις που προκαλεί ό,τι υπάρχει εκεί μέσα. Και για να γίνω πιο σαφής, το τελευταίο διάστημα, μάλλον πίσω από αυτό το μνημείο κρύβεται μια πραγματικότητα, κύριε Υπουργέ. Αυτή της ανοχής της πολιτείας σε τέτοιου είδους γεγονότα που προκαλούν το δημοκρατικό αίσθημα. Και θα γίνω πιο σαφής. Η σημερινή συγκυρία είναι από τις πιο δύσκολες της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Και μετά την είσοδο της Χρυσής Αυγής στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, παρακολουθούμε μέρα με την μέρα την έξαρση μυσαλλόδοξων συμπεριφορών που σε πολλές περιπτώσεις οδήγησαν συνανθρώπους μας να υποστούν βιοπραγίες και να οδηγηθούν ακόμη και στο θάνατο. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε μέσα στους κόλπους του στρατού να διατηρούνται μυσαλλόδοξες πρακτικές, παραδείγματα τα οποία έχουν κυκλοφορήσει κατά καιρούς και στον τύπο και δεν μας τιμούν καθόλου.
Τα κρούσματα, γιατί μιλάμε για κρούσματα, δεν είναι αμεληταία. Δεν έχει περάσει πολύς καιρός που και πάλι στο Κιλκής, αυτή τη φορά στο Πολύκαστρο, αλλά και στο Κεν Καλαμάτα, τον Δεκέμβριο, φαντάροι κατήγγειλαν ότι στη μονάδα τους υπάρχει ομάδα νεοναζί ΕΠΟΠ, η οποία δρά ανοιχτά με ναζιστικούς χαιρετισμούς κτλ. Και επίσης, πρόσφατα, ταγματάρχης του ελληνικού στρατού είχε καταδικαστεί, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, τελειώνω, σε 20 μήνες φυλάκιση, δεν με βοηθήσατε με το χρόνο, με αναστολή... Ίσα, όπως βλέπετε δεν έχω βάλει καθόλου. Αυτό λέω, δεν με βοηθήσατε για να... Σας έχω δώσει πολύ περισσότερο. Για να ξέρω κι εγώ τι μπορώ να πω. Πολύ περισσότερο χρόνο. Πρόσφατα λοιπόν ταγματάρχης του ελληνικού στρατού είχε καταδικαστεί σε 20 μήνες φυλάκιση με αναστολή για κατοχή παράνομου στρατιωτικού οπλισμού και υλικού της Χρυσής Αυγής και της Χούντας. Επίσης παλιότερα σε παρέλαση διεξήχθηκε ΕΔΕ, διότι φώναζαν άγημα βατραχανθρώπων, φώναζε ρατσιστικά συνθήματα. Εμείς δεν δεχόμαστε ούτε ενστερνιζόμαστε ότι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας είναι υπεύθυνο για όλα τα παραπάνω. Είναι υπεύθυνο όμως να αποτρέψει τέτοιες πρακτικές και να ζητήσει έρευνα για όλα αυτά τα θέματα. Ζητούμε λοιπόν από το Υπουργείο να λάβει μέτρα και να λάβει άμεσες ενέργειες ώστε το μνημείο αυτό, εφόσον είναι υπό την ευθύνη του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, να απομακρυνθεί, διότι προκαλεί το δημοκρατικό αίσθημα των πολιτών του Κιλκής, και φυσικά όλα αυτά τα σταγονίδια μυσαλλόδοξων συμπεριφορών μέσα στο στρατό να αποφεύγονται. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε την κυρία συνάδελφο. Έχετε το λόγο κύριε Υπουργέ για 3 λεπτά. Διαπιστώνω ότι μια στήλη ενός μνημείου του 1955 αποτέλεσε την αφορμή στην αγαπητή συνάδελφο να τοποθετηθεί συνολικά για άλλα θέματα τα οποία έχουν δει το φως της επικαιρότητας και ενδεχομένως θα μπορούσαν να αποτελέσουν αντικείμενο της ερωτήσεώς της. Εγώ θα επανέλθω και θα της πω ότι το ιστορικό της μετακίνησης, όπως σας περιέγραψα, παρά την έμφαση που έδωσα στην πρωτολογία μου, να τονίσω ότι εκ νέου η μετακίνηση εξυπηρετεί την ανάδειξή του ως μνημείου πεσόντων της 6ης Μεραρχίας Πεζικού, η οποία συνέβαλε αποφασιστικά στην απελευθέρωση της πόλης του Κιλκής από τη βουλγαρική κατοχή το 1913. Οι παλιότεροι από εσάς, οι παππούδες σας ενδεχομένως πρέπει να γνωρίζουν το δεσμό που έχει η 6η Μεραρχία Πεζικού ιστορικά με την απελευθέρωση του Κιλκής και τη γενικότερη ιστορική της βάση και θέση πάνω στα ζητήματα που αφορούν την απελευθέρωση της Μακεδονίας μας. Αναμφίβολα, όπως προκύπτει και από την ενημέρωση που είχα και εσείς αναφέρατε, υφίσταται χαραγμένες και χρονολογίες 1947, 1948 και 1949. Σε κάθε περίπτωση η σύραξη εκείνης της περίοδου αποτελεί αντικείμενο ιστορικής μελέτης. Οι νεκροί όμως και των δύο πλευρών, αγαπητοί συνάδελφε, αποτελούν δυστυχώς γεγονός αδιαφυσβήτητο. Η ύπαρξη λοιπόν δύο παραλλήλων μνημείων και μάλιστα σε κοντινή απόσταση όπου τιμώνται οι νεκροί, θεωρώ ότι λειτουργεί ως αφετηρία προβληματισμού για τα χρόνια εκείνα που οδηγούν σε υλοποίηση της εθνικής συμφιλίωσης και όχι ως ενθάρρυνση ρητορικής μίσους και διχασμού. Πιστεύω ότι αυτή η συζήτηση την οποία κάνουμε τώρα τόση ώρα μπορεί να μας οδηγήσει σε ασφαλή συμπεράσματα ώστε να ενδυναμώσουμε την εθνική συμφιλίωση, την οποία η παράταξη στην οποία ανήκω κατά βάση συνέβαλε τις τελευταίες δεκαετίες, και να κοιτάξουμε μπροστά. Το δημοκρατικό συναίσθημα του λαού μας θέλω να πιστεύω ότι ερεθίζεται πολλές φορές από πολλά άλλα γεγονότα τα οποία μπορούν να αντιμετωπίσουμε σήμερα σε μια δύσκολη συγκυρία για τον ελληνικό λαό και όχι από την αναγραφή πριν από 50 χρόνια σε στήλες συγκεκριμένων χρονικών περιόδων. Ξέρετε, με την ιστορία συμβαίνει το εξής. Η ιστορία έχει συμβεί. Άρα η ανάλυση της ιστορίας και η κατά καιρούς, θα έλεγα, προσέγγιση της ειδικά σε γεγονότα τα οποία έχουν ερεθίσει συγκεκριμένες πλευρές του Ελληνικού Κοινοβουλίου είναι αντικείμενο ιστορικής μελέτης που όσο περνάνε τα χρόνια γίνεται πιο αντικειμενική. Έχουν γραφτεί τόνους μελάνης και για την μεν περίοδο και για την δε. Και για την μεν πλευρά και για τη δε. Εγώ αυτό το οποίο νομίζω ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να δούμε είναι να κοιτάξουμε μπροστά, να κρατήσουμε το ότι η 6η Μεραρχία είναι συνδεδεμένη με πολύ πιο μεγάλες και ιστορικές στιγμές για την περιοχή σας, όπως είναι αυτή της απελευθερώσεως από τους Βουλγάρους,
και κατά τα άλλα να αφήσουμε τον ιστορικό του μέλλοντος να κρίνει τι συνέβη τότε. Νομίζω ότι θα το κρίνει όσο περνάνε τα χρόνια με περισσότερη νηφαλιότητα και αντικειμενικότητα. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Υπουργό.